Την καλησπέρα μου σε όλους. Σήμερα θα μιλήσουμε για την θεωρία της Ταρτάρια. Ένα θέμα το οποίο το άγγιξα πρώτο στην Ελλάδα, με θάρρος εννοείται και με γνώση. Θα ήθελα πριν ξεκινήσει αυτή η εκπομπή να κάνω μια πολύ μεγάλη έτσι και σοβαρή υπενθύμηση στον κόσμο ότι ο πρώτος άνθρωπος που έκανε αναφορά στην Ταρτάρια στο ελληνικό το YouTube ήταν ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, αυτός που βλέπετε τώρα δηλαδή στις οθόνες σας. Με τον δικό μου τρόπο, με τη δικιά μου θεωρία, συνυφασμένη στο ιστορικό συνεχές που έπρεπε να την δέσω. Αν μετά από μένα ακολούθησαν άλλοι YouTubers και τι έκαναν και τι δεν έκαναν, μπράβο τους, πρόβλημά τους, δικό τους θέμα είναι, συγχαρητήρια, έκαναν καλή δουλειά, δεν ξέρω πόσα βιντεάκια μου είδαν ή αν είδαν άλλων τα βίντεο. Εγώ σήμερα θα επεκταθώ κι άλλο στην θεωρία της Ταρτάρια, καθώς έχω καταλάβει ότι πάρα πολλοί κόσμος μου το ζήτησε βιντεάκι μου ξανά κι άλλο σχετικά με το τι είναι η Ταρτάρια, και θα έχουμε φυσικά αρκετό χρόνο να πούμε σήμερα πράγματα που δεν αναφέραμε στην πρώτη μου εκπομπή, την οποία όπως σας έχω πει την έχω κλειδώσει, καθώς όπως σας είχα πει, αν η εκπομπή εκείνη δεν πήγαινε όσο καλά θα ήθελα να πάει, θα την κλείδωνα. Γιατί? Για να μάθει ο κόσμος να είναι στο πόδι και να μην κοιμάται όρθιος. Γίνομαι κακός. Πρέπει όμως. Πρέπει να υπάρχει κάποιος στην Ελλάδα, κάποιος ο οποίος να ξυπνάει, αν θέλετε, τους ανθρώπους, ακόμα και πολλές φορές παρά την θέλησή τους. Γιατί μερικοί άνθρωποι όντως είναι βαριεστημένοι, δεν θέλουν, ξεβολεύονται. Τα έχουμε πει αυτά. Λοιπόν, αρχικά να πω μια καλησπέρα σε όλους τους φίλους της ζωντανής μας συζήτησης. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, το ανέφερα πριν. Κάνω live streaming από τη Θεσσαλονίκη εδώ και περίπου 3 χρόνια. Βασικά από την έναρξη εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία. Και θα πείτε για ποιο λόγο αναφέρω αυτό το συμβάν, αυτήν τη λεπτομέρεια. Θα καταλάβετε αμέσως. Το αναφέρω διότι αυτή η θεωρία της Ταρτάρια, που βλέπω ότι την έχουν διαφημίσει πάρα πολλοί Έλληνες πλέον YouTubers, άσχετοι είστε. Συγγνώμη που σας το λέω, αγαπητοί μου φίλοι συν-YouTubers, αν μπορώ να σας χαρακτηρίσω έτσι, συν-YouTubers, έχω να σας πω κάποια αρκετά δυσάρεστα νέα, καθώς για άλλη μια φορά παρατηρώ ότι πιάνεστε κορόιδα. Κορόιδα μιας προπαγάνδας η οποία δεν έχει τέλος. Και εννοείται ότι σε αυτήν την προπαγάνδα συμμετέχουν και πολλοί χριστιανοί. Για τους δικούς τους φυσικά λόγους, καθώς φαίνεται να ευνοεί και την πίστη τους και διάφορες άλλες θεωρίες συνωμοσίας. Λοιπόν, να σας πω καταρχάς το εξής. Κάτι που δεν το ξέρετε και το ξέρουν πολύ λίγοι άνθρωποι. Και αν μου τη γυρίσει πάλι σήμερα και μου τη βαρέσει, θα κλειδώσω και αυτή την εκπομπή. Λοιπόν, γι' αυτό όσοι την δείτε, κάντε ένα like, τζάμπα είναι, δωρεάν είναι. Το ακούσαμε και αυτό. Σε λίγο θα μου πούν μερικοί ότι με πληρώνουν κιόλας. Λοιπόν, τζάμπα είναι, κάντε ένα like, κάντε με κοινοποίηση σε έναν φίλο σας, σε κάποιον που παρακολουθεί παρόμοια έτσι θεματολογία, και θα σας πω ποιοι ξεκίνησαν την θεωρία της Ταρτάρια, καθώς πάρα πολλοί κόσμος δεν το ξέρει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, Ρώσοι την ξεκίνησαν. Πολύ καλά ακούσατε. Ρώσοι την ξεκίνησαν υπό το πρόσχημα ότι βρήκαν κάποια κενά στην χρονολογική αφήγηση της Δύσης. Μάλιστα. Να το πιστέψουμε? Το πιστεύουμε. Αυτό ισχύει. Ότι όντως οι Ρώσοι βρήκαν κάποια δικαιολογημένα κενά στην χρονολόγηση που έχουν δημιουργήσει ο Πετάβιος και ο Σκάλιγκερ, οι χρονολόγοι, ας το πούμε έτσι, της Δύσης. Ναι, συμφωνώ απόλυτα, συμφωνώ 100% ότι όντως αυτό το πράγμα το έχουν κάνει οι Δυτικοί, το έχουν κάνει οι μοναχοί και το έχουν κάνει εννοείται και οι ιστορικοί της Δύσης. Ουσιαστικά αυτό σημαίνει τι? Ότι έχουν παραχαράξει την ιστορία. Για πάρα πολλούς λόγους την έχουν παραχαράξει. Αυτό που δεν μου αρέσει όμως, πρώτον είναι ότι λέγεται θεωρία της Ταρτάρια. Το έχω αναφέρει
και στο παλιό μου το βίντεο. Ποια θεωρία της Ταρτάρια, βρεξιπόλητε, σκύθη, που δεν είχες μέχρι πριν από λίγους αιώνες να φας και να πιείς και δεν είχες αλφάβητο? Ποια θεωρία της Ταρτάρια? Λοιπόν, βλέπετε, αρχίζω και αλλάζω κατευθείαν στυλ και ρυθμό. Και είναι λογικό. Ποια θεωρία της Ταρτάρια, μωρέ κατακαημένε, που ήσουν στα δέντρα και με τα τόξα? Εντάξει, λοιπόν. Δεν υπάρχει Ταρτάρια. Ο όρος είναι λάθος. Ο όρος είναι λάθος. Και να υπάρχει αυτό που υπήρξε σαν ιστορικό υποβαθρό υπονοεί κάποια άλλα πράγματα. Άλλες κατασκευές, άλλες αρχιτεκτονικές, άλλον πολιτισμό, άλλη κουλτούρα. Οι Ρώσοι τι έκαναν? Το πήραν αυτό, το διαφήμισαν σε μερικά τσιράκια τους της Αμερικής, κυρίως κάτι μαύρους, και τους έβαλαν να προωθήσουν την ιδέα πως μέχρι και τις πυραμίδες της Γκίζας, προσέξτε, τρομερό, μέχρι και τις πυραμίδες της Γκίζας, λέει, τις έχουν χτίσει Ρώσοι και Μογγόλοι. Και μάλιστα ο Τσέγκις Χάν. Ξέρω ότι για να το αντέξει αυτό κάποιος είναι, όταν το ακούει πρώτη φορά, είναι πάρα πολύ τρομακτικό, έτσι δεν είναι? Ωραία. Φαντάζομαι θα συμφωνήσετε μαζί μου. Είναι δυνατόν αυτοί που υποστηρίζουν την θεωρία της Ταρτάρια να λένε ότι οι Ρώσοι έχτισαν τις πυραμίδες της Γκίζας και πολύ πιθανόν να τις έχει χτίσει ο Τζέγκις Χάν και οι Μογγόλοι? Ναι. Ακριβώς αυτό που σας ανέφερα. Υπάρχει ένα δεκάτομο ενός Ρώσου, δεκάτομη, ο οποίος έχει κάνει πολύ καλή δουλειά. Δεν μπορώ να πω. Έχει κάνει καταπληκτική δουλειά ο άνθρωπος και λέει τα πράγματα με το όνομά τους. Ώσπου ξαφνικά, από ένα σημείο και μετά, εκεί που κάνει ιστορική έρευνα και ανάλυση, όπως κάνουμε και εμείς σε αυτό εδώ το κανάλι. Λοιπόν, και πάρα πολύ σοφά και ωραία τα λέει, επιχειρηματολογώντας τι είναι η Ταρτάρια και τι δεν είναι, ξαφνικά αρχίζει και το πιάνει μια τρέλα και λέει ότι όλα τα κτίρια όλου του κόσμου, προσέξτε, όλα τα κτίρια όλου του κόσμου, που είναι σαν αυτό εδώ το κάστρο που βρίσκεται στο Ντάλλας, θα έρθουμε και σε λιγάκι σε αυτό, μην φύγετε, μείνετε μαζί μου, τι είναι αυτό που βλέπετε στις οθόνες σας, ότι όλα αυτά τα κτίρια τα έχουν χτίσει, λέει, οι Ρώσοι. Και τις πυραμίδες. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να αμφισβητήσω τίποτα. Όντως οι Ρώσοι μπορεί να έχτισαν, ή οι Ρώσοι μασόνοι ή οι Ρώσοι αρχιτέκτονες, όντως μπορεί να έχτισαν κάποια πράγματα. Θα συμφωνήσουμε σε αυτό. Εντάξει, δεν είμαστε χαζοί, όντως. Τώρα, από αυτό όμως, το να πας ότι παγκοσμίως όλα τα κτίρια ανήκουν στη Ρωσία, από τις πυραμίδες της Γκίζας και τη Σφίγγα μέχρι τον πύργο του Άιφελ, και ότι ουσιαστικά ο δυτικός πολιτισμός, προσέξτε, δεν υπάρχει, και μάλιστα αυτό που μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ότι αναιρούν μέχρι αηδίας, και αυτό δεν το έχουν αναφέρει οι άλλοι YouTubers, αναιρούν μέχρι αηδίας τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό και φτάνουν μέχρι και στο σημείο να πούνε ότι ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός δεν έχει υπάρξει ποτέ. Ωραία. Πάρτε μια ανάσα. Πάρτε μια ανάσα. Είναι δυνατόν ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός να μην έχει υπάρξει? Θα πρέπει να είμαστε χαζοί. Και σας τα λέω τώρα όλα αυτά, γιατί μερικοί από εσάς είσαστε φανατικοί υποστηρικτές των Ρώσων. Φανατικοί. Καλά κάνετε, έχετε τους λόγους σας. Τους θεωρείτε αντίπαλον δέος της Αμερικής, κακός. Αδέρφια είναι. Αδέρφια εξ αποστάσεως είναι. Ουσιαστικά κάνουν το διέρη και βασίλευε. Με έδρα το Βατικανό. Μπαμ. Έχουν τη Ρωσία, έχουν την Αμερική και έχουν έδρα το Βατικανό και τις Βρυξέλλες για να κάνουν κουμάντο τους Ευρωπαίους και τους γύρω-γύρω λαούς. Ωραία. Πάει αυτό. Λοιπόν, να πιστεύουμε ότι είμαστε ελεύθεροι. Να το πιστεύουμε. Λοιπόν, αυτοί οι Ρώσοι, οι ιμπεριαλιστές, εντάξει, θεωρούν, όπως ανέφερα και πριν, ότι δεν έχει υπάρξει καθόλου ο δυτικός πολιτισμός. Και επειδή ο δυτικός πολιτισμός έχει έδρα την αρχαία Ελλάδα και τους αρχαίους Έλληνες, είναι ουσιαστικά σαν να μας λένε ότι δεν έχουν υπάρξει ούτε οι αρχαίοι Έλληνες. Και αυτό το έχουν επιχειρηματολογήσει στα βιβλία αυτά. Προσέξτε, το αναφέρουν, το λένε.
ότι δεν υπάρχει τίποτα. Ότι οι αρχαίοι Έλληνες, λέει, είναι μούφα. Δεν έχουν υπάρξει. Λοιπόν, τώρα, βρισκόμαστε στο 10ο λεπτό της σημερινής εκπομπής. Ωραία. Ποιος κατάλαβε ότι κάτι παίζεται με αυτήν την ταρτάρια? Και πότε? Λοιπόν, επειδή έχω ακούσει πολλά σχόλια και χθες είχα μια πάρα πολύ ωραία κουβέντα με έναν φίλο, τον Κώστα, τον Ace, από το κανάλι, και μου λέει, ρε εσύ που ανέφερες πρώτος για την ταρτάρια, το θέμα αυτό το έχεις παγώσει. Λοιπόν, του λέω, το πάγωσα για τους δικούς μου λόγους. Και ξαφνικά βρέθηκε να το έχει πάρει κάποιος άλλος YouTuber το θέμα αυτό, δανεικό, κλέψει, και να το αναδεικνύει και να το παίζει και έξυπνος. Άκου λοιπόν, εσύ που πιστεύεις ότι είσαι πιο έξυπνος από μένα και σε γέννησε η μάνα σου πιο έξυπνη από μένα, θα ήθελα να σου πω κάτι τιμής Ένεκεν, και αν θέλεις αυτό που λένε και οι Γερμανοί, Mittelfinger, το μεσαίο δάκτυλο, εντάξει, τιμής Ένεκεν θα σου το πω αυτό το που θα σου πω τώρα. Εσύ μπορεί να ξεκίνησες να μιλάς για την ταρτάρια το 23-24 και εγώ θα σου πω το 24. Εγώ ξέρεις πότε πήρα γραμμή ότι κάτι παίζεται? Τσουτσεκάκι, κλέφτη, αντιγραφέα. Εγώ λοιπόν, που με κατηγορεί η μισή Ελλάδα για τους δικούς της λόγους, επειδή δεν είμαι χριστιανός και υπερήφανος που δεν είμαι χριστιανός, να είναι καλά τα γονίδια της μάνας μου που με ξύπνησαν, θα σας πω κάτι και θα σου πω και εσένα κάτι. Λοιπόν, φιλαράκι, το 18 και το 17, πόσα χρόνια πριν από σένα είναι αυτό? 7 και 8 χρόνια πριν από σένα, φιλαράκι. Ο Θετικός είχε πάει στην Πράγα, λοιπόν, το 2017, και εκεί πέρα μπορεί να ήταν και 16, Σεπτέμβριος-Οκτώβριος του 16. Και εκεί πέρα, βλέποντας για πρώτη φορά αυτά τα άκρος επιβλητικά κτίρια, παύλα κάστρα, παύλα πανέμορφα, θεόρατα, αρχιτεκτονικά τέλεια κτίρια, είχα ήδη καταλάβει ότι από τότε, το 16-17, ότι κάτι βρωμάει παγκοσμίως. Από τότε. Δεν έχω τα βίντεο που τράβηξα και είσαι τυχερός που δεν τα έχω, γιατί έχασα το κινητό μου από εκείνη την εποχή και ήταν εκεί μέσα αποθηκευμένη. Το κινητό μου το χάρισα στην γυναίκα του ξαδέρφου μου, η οποία δεν είχε κινητό. Μέσα σε εκείνο το κινητό, ένα Sony ήτανε, μέσα σε εκείνο το κινητό, τότε εγώ δεν ήξερα ακόμα φωτογραφίες, Google Drive, τι σημαίνει και όλα αυτά, υπήρχαν όλα τα βιντεάκια που τράβηξα και από την, προσέξτε τώρα, γοτθική εκκλησία της Πράγας, μια τεράστια εκκλησία, όλοι επενδεδημένοι, με γυαλί βοημίας. Αν τη δείτε θα πάθετε το σοκ της ζωής σας. Και αν μπείτε μέσα, που μόνο Grand Masons θα μπορούσαν να την είχαν φτιάξει, που σημαίνει οι ύψιστοι των υψίστων αρχιτεκτόνων μασόνων του κόσμου θα μπορούσαν να φτιάξουν ένα τέτοιο υπερτεράστιο οικοδόμημα. Στην Πράγα όλα αυτά. Εκεί λοιπόν το 16-17 στην Πράγα άρχισε από τότε το μυαλό μου να παίρνει μπρος και στροφές, και μάλιστα πολύ άγρια, γιατί εσύ τότε ακόμα δεν είχες πάρει γραμμή τίποτα, έκανες δημοσιογραφία, αυτός που το παίζει τώρα ότι εγώ το βγάλα το θέμα, λέει, και δεν έχει κάνει ούτε μισή νήξη να πει όχι, ο Θετικός το έκανε. Πέστε και ένα μπράβο στο Θετικό, δείτε λίγο και τα βίντεο του Θετικού, τίποτα, μούγκα. Λοιπόν, όλους αυτούς που τα κάνουν τα βιντεάκια πλέον τους έχω για πρωινό, ένα αυτό. Και δεύτερο, μετά την Πράγα, εξυπνάκια, μετά την Πράγα, όπου ξεκίνησε το γονίδιό μου να ενεργοποιείται, καθώς έβλεπα γάλματα, έβλεπα τελαμόνιους. Ξέρουμε τι είναι η τελαμόνη? Υπάρχει κάποιος, πιστεύετε, που να ξέρει τι είναι η τελαμόνη? Η τελαμόνη είναι τα όντα που θα δείτε στις χώρες της Δύσης, που βαστάνε, συνήθως είναι σκυμμένοι έτσι, προς τα κάτω, έτσι, και βαστάνε από πάνω τους πέτρινους ογκόλιθους, αν θέλετε, και όλα τα κτίσματα στην πλάτη τους, εδώ, έτσι. Στην Πράγα, π.χ. αν πάτε, είναι
γεμάτο. Γεμάτο με αυτά τα πρόσωπα. Λέγονται τελαμόνες τελαμόνιοι. Ωραία, μπορεί να παίρνουν το όνομά τους από τον Έαντα, τον τελαμόνιο. Έτσι τα ονομάζουν οι μασόνοι, προσέξτε. Έτσι τα ονομάζουν οι ελευθεροτέκτονες. Εντάξει, αυτά τα πρόσωπα. Το ξέρατε? Εγώ δεν το ήξερα. Το έμαθα πριν λίγο καιρό. Το είχα δει όμως, Κώστα μου. Το είχα δει στην Πράγα. Εντάξει. Πριν πόσα χρόνια, 7-8 χρόνια πριν. Το είχα δει, μου είχε μπει στο μάτι και έλεγα τι είναι αυτά. Αυτοί ποιοι είναι? Ο Ηρακλής είναι? Δεν μπορούσα να καταλάβω τότε ποιοι μπορεί να είναι. Ήτανε π.χ. ο Άτλαντας? Ποιος ήτανε? Ποιον απεικόνιζαν? Τι θέλαν να δείξουνε? Αυτά τα όντα. Λοιπόν, όλα αυτά που απεικονίζονται, πρώτον να πούμε πως είναι εννοείται όλα κοσμογονικά, κοσμολογικά, αστρολογικά και έχουν εννοείται σχέση με τι πιστεύετε? Με την μοίηση της ψυχής. Αν θέλετε το πιστεύετε, αν θέλετε δεν το πιστεύετε. Όλα αυτά λοιπόν έχουν σχέση, κάντε και ένα like όσοι έχετε μπει τώρα, να πάμε κόντρα στους εχθρούς. Όλα αυτά έχουν σχέση με την κάθοδο της ψυχής, την ταλαιπωρία της, την περιπλάνησή της στο φυσικό πεδίο και στη συνέχεια την κάθαρσή της και την άνοδό της ξανά πάνω στον πάνω κόσμο. Λοιπόν, μετά την Πράγα όμως, να πιω και λίγο μια γουλιά καφέ. Είπαμε κάνουμε live, δεν θα πεθάνουμε κιόλας. Μετά την Πράγα, ο επόμενος σταθμός που πραγματικά μου ήρθε να βάλω τα κλάματα όταν βρέθηκα ήτανε Κωνσταντινούπολης. Ορίστε, τι είπες τώρα? Κάτσε ρε φίλε, πας καλά, είσαι τρελός? Ρε φίλε, είσαι τρελός? Κωνσταντινούπολη, Οθωμανική Αυτοκρατορία, οι Τουρκαλάδες τώρα εκεί. Τι να μας πούν οι Τουρκαλάδες ρε φίλε? Τι μπορεί να έχουν οι Τουρκαλάδες? Λοιπόν, άκου λίγο φιλαράκι και φίλοι του καναλιού. Άκου λίγο να σου πω κάτι για την Τουρκία και για την Οθωμανική Αυτοκρατορία και για τους Νεότουρκους. Δεν ξέρω τι σκατά λένε στο σχολείο. Διαβάζω βέβαια κάθε μέρα, έτσι. Το παίζω εγώ τώρα χαζός. Δεν ξέρω τι σκατά λένε στο σχολείο. Αν δεν πας σε μια χώρα και σε μια πόλη να πάρεις τον αέρα της, να πάρεις τον ηλεκτρισμό της, να πάρεις τον παλμό της και να τον απορροφήσεις μέσα σου, να τον πάρεις για τα καλά μέσα σου όμως, να τον κάνεις δικό σου, δεν πρόκειται να καταλάβεις τίποτα. Δεν πάει να διαβάσεις 8.000 βιβλία. 300 βιβλία να διαβάσεις. Λοιπόν, για ποιο λόγο το λέω αυτό? Και στην Κωνσταντινούπολη όταν πήγα το 18, κάπου εκεί μέσα, 18-19, 18 νομίζω, Νοέμβριο του 18, και στην Κωνσταντινούπολη έπαθα σοκ, δεύτερο σοκ πάλι με τα κτίρια. Λέω αυτό δεν μπορεί να συμβαίνει. Δεν μπορεί να συμβαίνει. Κτίρια τερατώδους, προσέξτε, αρχιτεκτονικής, με την καλή έννοια. Τερατώδους αρχιτεκτονικής, πανέμορφης, πάλι με επίκεντρο την Ελλάδα. Βέβαια, στην Πράγα ήταν λίγο πιο διαφορετική και στη Φιλανδία ήταν λίγο πιο διαφορετική. Και η Πράγα και η Φιλανδία έχουν το ελληνικό το στοιχείο, αλλά έχουν και το αυστηρό το δικό τους, το βαρύ. Το καταλαβαίνεις. Όμως, στην Κωνσταντινούπολη, εκεί έπαθα το σοκ της ζωής μου. Ξέρετε γιατί? Γιατί εκεί ξαφνικά είδα ότι η αρχιτεκτονική που υπήρχε ήταν όλη ελληνική. Όλοι. Τα έβγαλα φωτογραφίες, χάθηκαν και αυτά. Δυστυχώς. Σήμερα όμως, όταν βλέπω τουρκικές σειρές, μπανίζω ένα σωρό κτίρια τα οποία είναι ελληνικά. Και ερχόμαστε τώρα στο εξής μέγα ερώτημα της σημερινής εκπομπής, στο οποίο θέλω όλοι να γράψετε κάτω στα σχόλια και φυσικά να κάνετε like και κοινοποίηση. Λοιπόν, πότε τα χτίσαν αυτά οι Τούρκοι? Ποτέ. Οι Τούρκοι ποτέ. Ποιοι τα χτίσανε? Οι Έλληνες της Μικράς Ασίας θα σου πούνε. Μάλιστα. Πότε? Πριν το 55.
Ναι. Α, περίμενε. Πριν το 55. Ναι. Πριν το 55. Άρα πότε? Ανάμεσα στο 22 και το 55. Τι λέτε? Ανάμεσα στο 22 και το 55. Δηλαδή από το 22 μέχρι το 55 που έγινε η καταστροφή της Μικράς Ασίας και του Πόντου, συνεχίζανε να υπάρχουν κανονικότατα Έλληνες αρχιτέκτονες και να χτίζουν στην Τουρκία. Κάτσε λίγο να το σκεφτώ ξανά. Πιο πριν. Πόσο πιο πριν? Πιο πριν μπορούσαν να χτίσουν. Όταν σου μιλάω τώρα για κτίρια, κρίμα που δεν μπορώ να στα δείξω. Μιλάμε για κτίρια πάνω από 30 μέτρα και 40. Μ' ακολουθείς? Πάνω από 30 και 40 μέτρα κτίρια. Τι είπες τώρα, Και τα χτίσαν αυτά πότε? Πριν το 1900. Γιατί μέχρι το 1909, 10, 11 είχαμε και ένα σωρό πολέμους. 11, 12 δεν είχαμε Βαλκανικούς πολέμους? Μακεδονικό αγώνα. Πού τη βρήκαν την ηρεμία, την περίοδο ειρήνης, ευημερίας και πλούτου να σηκώσουν τέτοια κτίρια? Ρε φίλε θετικέ, τι μας βάζεις τώρα και τι μας κάνεις τώρα? Λοιπόν, τι σας βάζω τώρα και τι σας κάνω τώρα? Έτσι μιλάνε οι ερευνητές. Ο ερευνητής πρέπει να έχει πάει να έχει δει. Δεν φτάνει να κλέβεις τον θετικό. Δεν φτάνει να μπαίνεις στο TikTok και να βλέπεις. Πρέπει να έχεις πάει, να έχεις δει, να έχεις ζήσει, να έχεις πιάσει παλμό, να έχεις αγαπήσει την πόλη, να την νιώσεις. Λοιπόν, σας λέω ότι τα κτίρια αυτά που υπάρχουν εκεί στην Κωνσταντινούπολη πρέπει να είναι πολύ πριν από το 1900 και πολύ πριν από το 1850. Τι λες ρε φίλε, έχεις τρελαθεί τελείως? Είναι δυνατόν να χτίζανε έτσι τόσο καλά πριν το 1850? Εγώ θα σου πω και πριν το 1800 ότι είναι. Ξέρεις γιατί? Γιατί η καταστροφή ξεκίνησε μετά το 1850. Προσέξτε, η καταστροφή του παλιού κόσμου, εν τω μεταξύ, να κάνουμε και ένα ακόμα credit στον θετικό, γιατί οι ξένοι το λένε, το αποκαλούν the old world. Σωστά μέχρι εδώ, ο παλιός ο κόσμος. Ο θετικός δεν ικανοποιείται με αυτόν τον όρο. Και δεν ικανοποιήθηκα και γι' αυτό και μου αξίζει credit και το λέω με την καλή έννοια. Χαίστηκα από την αλαζονία μου ή την έπαρσή μου. Παλιός ελληνικός κόσμος. Και όταν έκανα το live, τι έκανες λέει? Live από την Φιλανδία. Δείτε τον παλιό ελληνικό κόσμο να ζωντανεύει και σας έδειξα ζωντανά κτίρια τα οποία είναι χτισμένα. Λες και βρίσκεσαι στην αρχαία Ελλάδα. Έπαθε σοκ ο κόσμος. Σου λέει τι κάνει αυτός? Εν τω μεταξύ και αυτό εδώ, ό,τι έχω αρχαία Ελλάδα. Λοιπόν, και σε αυτό λοιπόν το σημείο που έλεγα, εγώ επέμενα παλιός ελληνικός κόσμος και κάποιοι παλιός κόσμος. Όχι φίλε μου, είναι παλιός ελληνικός κόσμος. Δεν σου μιλάω τώρα για αυτό εδώ το κτίριο. Αυτό εδώ το κτίριο. Αυτό είναι κάτι άλλο. Κάστρο, καστροειδές, τύπου κάστρου. Εγώ σου μιλάω για αυτά που υπάρχουν στην Ευρώπη, μέχρι και στην Τουρκία. Κτίρια τα οποία και στην Αμερική δείχνουν ότι είναι ελληνικής επιρροής, ελληνικής τεχνοτροπίας, ελληνικής ψυχοσύνθεσης. Γιατί έρχεται ο άλλος και μου λέει, ρε εσύ θετικέ, αυτά μπορεί να τα χτίσανε και οι μασόνοι, οι Άγγλοι, οι τέτοιοι, οι αλλιώς και ξέρω εγώ τι. Λοιπόν, σωστά παιδιά, μην λέτε ονόματα άλλων YouTubers. Εγώ δεν αναφέρομαι ποτέ σε κάποιον. Όποιος γράφει όνομα άλλων YouTuber ή πολιτικά ονόματα, τα σχόλια σβήνονται όλα, έτσι. Πάρα αυτά. Πάρα αυτά σημαίνει ταύτην. Επιτόπου. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να λέμε άλλα τα ονόματα. Κάνουμε like στο βίντεο, κοινοποιούμε μόνο χωρίς να αναφερόμαστε σε άλλα ονόματα. Εντάξει. Θα μπορούσα εγώ να πω τα ονόματα, δεν τα λέω. Δεν χρειάζεται. Γιατί? Δεν χρειάζεται να δώσω αξία. Όταν λες το όνομα κάποιου, του δίνεις αξία. Αυτό είναι λίγο μαγικό. Λοιπόν, δεν χρειάζεται. Εντάξει. Πάμε λοιπόν παρακάτω.
Ο παλιός ελληνικός κόσμος, όρος που τον εισήγαγα το 2024 και στο κοινό της Ελλάδας και στο κοινό όμως του YouTube. Μέχρι εκείνη την εποχή δεν υπήρχε. Καθώς ακούγαμε από τους ξένους, τους ρωσολάτρεις, τους ταρταρολάγνους, γιατί είναι ταρταρολάγνοι. Εγώ δεν είμαι ταρταρολάγνος, ούτε ρωσολάγνος, ούτε αμερικανολάγνος. Εγώ είμαι ελληνολάγνος, κι αν σας αρέσει μερικούς. Εγώ είμαι ελληνολάγνος. Εντάξει, λατρεύω, αγαπάω, γουστάρω οτιδήποτε λάτρευαν, προσέξτε, με υψηλό φρόνημα οι αρχαίοι Έλληνες. Αυτό μου αρέσει εμένα. Και πολλές φορές αυτό μπορεί να έρθει σε σύγκρουση ή σε αντιπαράθεση με τα πιστεύω μερικών ανθρώπων. Με γεια σου, με χαρά σου. Αλλά ξέρω πλέον σίγουρα ότι οι 9 στους 10 ή αν θέλετε οι 95 στους 100, που είναι τρομερό ποσοστό, συμφωνούν με αυτό που λέω. Εγώ δεν κρύβομαι. Δεν είμαι χέσης εγώ. Δεν κρύβομαι να πω πόσο like πήρα στο βίντεο για τον Ιησού, πόσο like πήρα για τον χριστιανισμό, πόσα like πήρα για την ταρτάρια. Τα λέω όλα. Δεν με νοιάζει. Γιατί δεν με νοιάζει? Γιατί είμαι στην αλήθεια. Όταν ο άνθρωπος βρίσκεται στην αλήθεια του δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Λοιπόν, αυτό εδώ που σας έλεγα τώρα εδώ πέρα, το καστράκι, πάμε λίγο να δούμε τι μας λένε ότι είναι, γιατί έχουμε να πούμε πάρα πολλά για αυτήν την λεγόμενη, κοιτάξτε λίγο, New World. Δείτε λίγο τι έχουν κάνει. Μείνε μαζί μου, φίλε μου και φίλοι. Μείνε μαζί μου. Αυτά δεν θα τα ακούσετε, πιστεύω, σε άλλα κανάλια. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Πάμε. Λένε New World. Πού είναι το? Για αυτά εδώ τα κτίρια. Ότι είναι... Κάτσε να μάθω και πού είναι. Λοιπόν, με το αριστερό το δείχνω. Εντάξει, New World. Αυτά εδώ είναι ο νέος ο κόσμος. Τι σας έχω πει για την Καινή Διαθήκη? Την γυρίζεις τούμπα και τη διαβάζεις. Από πίσω προς τα εμπρός την ξεκινάς. Το θυμόσαστε αυτό? Ότι την Καινή Διαθήκη την έχουν κάνει έτσι για να είναι δυσνόητη και έχουν βάλει την αρχή στο τέλος και το τέλος στην αρχή. Μπράβο. Ακριβώς το ίδιο λοιπόν έχουν κάνει και με την ταρτάρια. Θα πω κάτι το οποίο τιμάει και εμένα και εσάς πάρα πολύ. Ειδικά τους Έλληνες της Γερμανίας. Οι υπόλοιποι στον υπόλοιπο τον κόσμο δεν μου έχουν στείλει ακόμα φωτογραφίες. Με απογοητεύετε μερικοί. Πραγματικά το λέω. Είσαστε δίπλα σε αυτά τα κτίρια. Σε αυτά εδώ. Δίπλα. Μόνο οι Έλληνες της Γερμανίας. Θα πω κάτι και για τους Έλληνες της Ελλάδας. Παιδιά, ξέρω ότι πάρα πολλοί Έλληνες της Ελλάδας λατρεύετε να μου στείλετε φωτογραφίες και μου στέλνετε υλικό. Αλλά μου στέλνετε υλικό δυστυχώς από όσα έχουν σπάσει και καταστρέψει οι χριστιανοί. Καθώς τέτοια κτίρια στην Ελλάδα δυστυχώς δεν υπάρχουν. Και ξέρω ότι πάρα πολλοί Έλληνες της Ελλάδας θέλετε να μου τα στείλετε. Το ξέρω. Το ξέρω. Έχετε αγαπήσει από το πρώτο λεπτό αυτό που κάνω και είμαι σίγουρος ότι θέλετε να βοηθήσετε. Αν λοιπόν θέλετε να βοηθήσετε, ψάξτε τα αυτά στο εξωτερικό. Υπάρχουν και σε μερικά ελληνικά νησάκια. Και στην Κύπρο. Λοιπόν, αυτά εδώ τα διαφημίζουν, λέει, σαν τον νέο κόσμο. Ότι η Αμερική είναι New World. Πάλι ψέμα είναι. Κώστα, Ace. Γελάω. Μα δεν θα γελάσω. Αφού είναι ψέματα. Αυτά τα κτίρια, αγαπητοί μου φίλοι, δεν τα έχει σηκώσει κανένας Αμερικάνος. Και αυτό που μου γράφει ο Γιώργος ο Καραγιάννης, ότι άμα πας στη Βιέννη είναι σαν να βρίσκεσαι στην αρχαία Ελλάδα ή Αυστριακή. Δεν ξέρω αν θα έπρεπε να χαίρονται ή όχι, αλλά εγώ αμφιβάλλω αν τα χτίσαν αυτά οι σύγχρονοι Αυστριακοί. Όπως αμφιβάλλω ότι αυτά εδώ, το οποίο θα σας πω σε λίγο τι είναι και πού είναι, το χτίσαν, λέει, Αμερικάνοι. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι τα βρήκαν έτοιμα και τα έχουν κάνει αυτό που λένε οι Αμερικανοί YouTubers repurposing. Εντάξει, repurposing. Δηλαδή τι? Επαναχρησιμοποίηση. Τα έχουν αλλάξει και τα επαναχρησιμοποιούν υπό το πρόσχημα και κάλυμα μιας άλλης λειτουργίας. Για παράδειγμα, αυτό π.χ. εδώ πέρα που φαίνεται σαν κάστρο, σήμερα το διαφημίζουν αφού έχει περάσει ένα σωρό ανακαινήσεις, renovations, ότι είναι, λέει, το Dallas Courthouse. Το έχουμε. Είναι το Dallas
Courthouse. Εγώ θα σας διαβάσω λιγάκι, δηλαδή εν ολίγης είναι το δικαστήριο της κομιτείας του Dallas. Μας λένε, ωραία, γιατί δεν το πιστεύουμε αυτό? Γιατί δυσκολευόμαστε να πιστέψουμε ότι αυτό εδώ είναι τα δικαστήρια του Dallas County? Αρχικά, να πάρω λίγο και την ζωντανή σας τη συζήτηση, να την βάλω λίγο πιο χαμηλά για να την βλέπω κι εγώ. Reverse engineering, γράφει ο Κάνκλι, ακριβώς αυτό. Εντάξει. Λοιπόν, το κτίριο που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, φίλοι μου, αν το παρατηρήσετε, κάτσε λίγο να δω που είναι, εδώ κάτω, εδώ, το βλέπετε, έχει κάτι πολύ μικροσκοπικούς κοιονίσκους. Αυτό εδώ, δίπλα, όλη αυτή η δουλειά εδώ πέρα είναι άψογη, είναι τελειότητα. Τη βλέπετε την πέτρα, πόσο δουλεμένη είναι, όλη αυτή. Και, κάτσε, και αυτό εδώ πάνω μετά, το οποίο στην αρχή μάλλον, αυτό εδώ το κόκκινο, sandstone το λένε, θα το δώσω λιγάκι. Λοιπόν, και πάνω βλέπετε πώς είναι σχηματισμένες φυσικά, πώς είναι σχηματισμένοι οι πυργίσκοι και όλα αυτά. Και πάνω έχουν βάλει και ρολόγια. Οι φλόροι έχουν βάλει ρολόγια για να πιστεύει ο κόσμος ότι αυτά τα κτίρια ήταν για να δείχνουν στον κόσμο την ώρα. Λοιπόν, πέραν του ότι μπορεί να ήταν ενεργειακά κτίρια, για άλλους λόγους, δείτε λίγο ότι η κάτω η πέτρα με την πάνω πέτρα διαφέρει, εντάξει, άλλο εδώ, αλλά ενδιάμεσα όπως π.χ. εδώ πάνω, εντάξει, στα τόξα δηλαδή που λέμε, πάλι υπάρχει αυτή η πέτρα η γκρι και υπάρχει και εδώ πάνω και υπάρχει και εδώ πάνω και υπάρχει φυσικά και, κάτσε που δεν μπορώ να το πω, εδώ πάνω. Κάτσε το χέρι. Πρέπει να σπάς το χέρι μου ρε φίλε. Δεν πηγαίνει η κάμερα. Εδώ πάνω. Λοιπόν, βλέπετε ότι είναι διαφορετικά. Έχουν κάνει λοιπόν τρομερή χρησιμοποίηση της πέτρας. Σε ένα σημείο λοιπόν έτσι, σε ένα σημείο αλλιώς. Εγώ πιστεύω ότι και αυτό είχε γίνει σκόπιμα. Είχε γίνει σκόπιμα. Για λόγους, επαναλαμβάνω, που δεν μπορούμε εμείς σήμερα να τους κατανοήσουμε. Και ας κάνουμε πλάκα, ας αστειευόμαστε, είναι λογικό, είμαστε άνθρωποι, κάνουμε live ζωντανή εκπομπή, όλα είναι στο πρόγραμμα. Λοιπόν, πάμε να διαβάσουμε να δούμε τι λέει η Wiki και προσέξτε, λέει 2 παραγράφους για αυτό εδώ το ιστορικό το κτίριο, το οποίο περιμένεις λογικά να γράφει της Παναγιάς στα μάτια. Τι γράφει, ξέρετε? Πάμε. Ακούστε. Πούντο. Το δικαστήριο, λέει, της κομιτείας του Ντάλλας χτίστηκε το 1892. Όλες οι ημερομηνίες παίζουν εκεί μέσα. Να ξέρετε. 1870, 80, 90. Έτσι. Λοιπόν. Από κόκκινο ψαμίτι με ρουστικ μαρμάρινους τόνους. Είναι ένα ιστορικό κυβερνητικό κτίριο που βρίσκεται στην οδό South Houston 100 στο Dallas του Τέξας. Μία τελεία. Το Dallas του Τέξας έχει σαν και αυτό το κτίριο και άλλα πολλά. Δεκάδες. Και υποψιάζομαι ότι πριν τα καταστρέψουν είχαν κι άλλα. Πολλά κτίρια κι άλλα τέτοια. Πριν τα καταστρέψουν. Στο Dallas του Τέξας. Το οποίο φημίζεται πως είναι καουμπόιδες, εντάξει, βουβαλάδες, με τα λάσα τους, με τους, εντάξει, κτηνοτρόφοι δηλαδή. Ερώτηση. Για δυνατούς λύτες και περιμένω σχόλια. Θέλω σήμερα να δείτε την εκπομπή και δεύτερη φορά και να μου απαντάτε κάτω από το βίντεο με σχόλια. Σε αυτά που λέω. Αυτό εδώ, το κτίριο, το κάνανε καουμπόιδες το 1892. Καουμπόιδες το κάνανε. Επόμενη ερώτηση. Ξαφνικά οι καουμπόιδες γίνανε μασόνοι τέκτονες. Επόμενη ερώτηση. Οι σχολές αρχιτεκτονικής
το 1892 δέχονταν καουμπόιδες και έχτιζαν τέτοια κτίρια? Πόσες σχολές αρχιτεκτονικής υπήρχαν το 1890? Είμαι σίγουρος ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου. Πόσοι λοιπόν πιστεύετε αρχιτέκτονες και πόσες σχολές αρχιτεκτονικής υπήρχαν εκείνη την εποχή στο Τέξας, στο Ντάλλας, εκείνη την εποχή? 0. Ο κόσμος δηλαδή το 1892 δεν είχε να φάει και έχτιζαν τέτοια κτίρια? Θέλετε να πούμε κι άλλα? Θα πούμε κι άλλα, γιατί τα ίδια που θα πω σήμερα, τις ίδιες ερωτήσεις, θα τις κάνουμε και σε άλλα βίντεο. Εντάξει. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Το υλικό, πού το βρήκαν το υλικό τόσο εύκολα και το μετέφεραν? Και πώς το μετέφεραν? Με τα καρά? Γιατί είναι, δηλαδή, πραγματικά δηλαδή είναι συνήθις ηρωνία και σκόμα πλέον και στον πιο απλό TikToker να σου πει ότι with baggy and horses, δηλαδή με κάρα και με άλογα, μπόρεσαν και κουβάλισαν τα υλικά. Προσέξτε λίγο τι λέμε. Εκείνη την εποχή. Έχει σημασία που τότε δεν υπήρχαν καν δρόμοι να χτίζανε τέτοια κτίρια. Το 1892. Και επαναλαμβάνω, αν δείτε εδώ κάτω χαμηλά, εδώ κάτω, εδώ, δείτε εδώ πόση πανέμορφη είναι αυτή εδώ η Κιονίσκη, οι δύο που έχει εδώ και εδώ δίπλα. Πανέμορφη. Και η βάση του, και δεν ξέρω, πηγαίνει πιο κάτω. Να πω επίσης, βομβαρδισμός να πω επίσης κάτι άλλο, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τι πιστεύετε κι εσείς? Το μέσα του, τι περιείχε αρχικά? Ξέρετε γιατί? They have renovated it, λένε οι Αμερικάνοι, many times, που σημαίνει το έχουν ανακαινήσει πάρα πολλές φορές. Ακούστε λίγο τι λένε και βγάλτε μόνοι σας συμπεράσματα. Γνωστό ως παλιό κόκκινο δικαστικό μέγαρο, έγινε το παλιό κόκκινο μουσείο τοπικής ιστορίας το 2007. Το 2021 ανακοινώθηκε πως το παλιό κόκκινο μουσείο θα μεταφερόταν και το κτίριο θα επιστραφεί σε αίθουσα δικαιοσύνης. Το εφετείο του Texas Fifth Circuit Court of Appeal μεταφέρθηκε στο Old Red το 2024. Προχωράμε. Σχεδιάστηκε σε ρωμανικό στυλ Ριτσαρτσόνιαν, αρχιτεκτονικής από τον αρχιτέκτονα Max Orlop Jr. της εταιρείας Orlop και Kusener με έδρα Little Rock του Αρκάνσας. Η αυτοκινητοπομπή του Προέδρου, δηλαδή για αυτούς που το κατασκεύασαν, έχουμε ακριβώς 1,5 γραμμή. Σου λέει, αν σε ικανοποιεί αυτό θετικέ, έχουμε 1,5 γραμμή. Εντάξει, συνεχίζουμε. Πέρασε από εκεί ο Κέννεντι, το 1966 το δικαστικό μέγαρο αντικαταστάθηκε από ένα νεότερο κτίριο κοντά. Στις 12 Δεκεμβρίου του 1976 προσθέθηκε στο Εθνικό Μητρό Ιστορικών Τόπων. Το 5 μέχρι το 7 το κτίριο ανακαινίστηκε. Το 5 μέχρι το 7 το κτίριο ανακαινίστηκε. Αν έχετε την ίδια πορεία με μένα, το ξέρω, συμφωνούμε σε όσα ακριβώς συζητάμε τώρα. Πώς? Το κυριότερο ερώτημα είναι πώς? Δείτε λίγο την αρχιτεκτονική του. Πόσο όμορφο είναι το κτίριο, πανέμορφο. Και ρωτήστε σήμερα, 2024, έναν πλούσιο αρχιτέκτονα, πλούσιο, και πείτε του, αυτά εδώ τα υλικά, και αυτό εδώ όλο το κάστρο, πόσο καιρό θέλεις να τα μαζέψεις, να τα μεταφέρεις και να το χτίσεις? Πόσο καιρό? Γιατί εδώ λέει ότι χτίστηκε το 1892. Φυσικά, παραλίγο να μας πούν πότε ξεκίνησε να χτίζεται, που είναι πιο σημαντικό, γιατί έτσι θα καταλαβαίναμε πάλι την μούφα. Συνήθως λένε στον κόσμο ότι αποπερατώθηκε μέσα σε 1 έως 3 χρόνια.
Έχει μια γουλιά ακόμα. Τι πράγμα? Αποπερατώθηκε, λέει, σε 1 έως 2 χρόνια, το πολύ 3. Ούτε, εγώ θα σου πω κάτι. 100 δούλους να έχεις, αυτό εδώ δεν το χτίζεις, το πράγμα. Αυτό εδώ. Δεν το χτίζεις με τίποτα. Αν δεν υπάρχει η κατάλληλη τεχνογνωσία και αν δεν υπάρχουν οι κατάλληλες σπουδές, δεν αρκεί να πεις πήρε, μετέφερε και έβαλε και έφυγε. Δεν φτάνει αυτό. Παιδιά, αυτά τα κτίρια είναι πολύ πριν από το 1890. Και αν μπορούμε να πούμε κάτι για την θεωρία της Ταρτάρια, που σας έλεγα πιο πριν ότι την προωθούν αυτήν την θεωρία διάφοροι ρωσικοί κύκλοι για τον δικό τους λόγο που είναι πανσλαβικό όραμα, προσέξτε το αυτό πάρα πολύ εσείς που με βλέπετε τώρα, να μην πέσουν οι Έλληνες στην παγίδα των Ταρτάρων, γιατί η Ταρτάρια ήταν η χώρα των Τατάρων. Δεν έχει όμως καμία σχέση αυτός ο πολιτισμός με τους Τατάρους. Εντάξει, με τους Σκύθες. Αυτός ο πολιτισμός πάλι είναι διαφορετικός, γιατί τα κτίρια αυτά εδώ, όπως υπάρχουν και στην Ουγγαρία και στην Τσεχία, που είναι σαν κάστρα ουσιαστικά, είναι κάτι άλλο. Ή αν θέλετε, ήθιστε να είναι κάτι άλλο. Κάτι ακόμα. Κάτι ακόμα. Πολύ σημαντικό. Πείτε μου λίγο κάτι που πιστεύω θα πάθετε όλοι σοκ. Το βλέπετε το κτίριο αυτό? Πόσα τετραγωνικά είναι? Λέτε δεν θα είναι? Πραγματικά με το μάτι Ace, ο Κώστας ή όσοι από εσάς είστε τώρα μέσα, πόσοι είστε μέσα συνδεδεμένοι? 121. Λοιπόν, στείλτε το αυτό λίγο σε έναν αρχιτέκτονα φίλο σας, γνωστό σας. Πείτε του το εξής ερώτημα χειοθετικός για σένα, φίλε μου. Πόσα τετραγωνικά το κόβεις αυτό με το μάτι? Περίπου 1000 είναι? Δεν ξέρω, εγώ είμαι λίγο off, είμαι λίγο άσχετος με αυτά. Πόσα τετραγωνικά είναι αυτό εδώ το κτίριο? Για να συνεχίσω με τις ερωτήσεις μου, γιατί η δεύτερη μου ερώτηση είναι πιο σημαντική από την πρώτη. Το 1892, που αυτό εδώ το κτίριο παίζει να έχει πάνω από 50 χώρους και δωμάτια. Έρχεται λοιπόν η ερώτηση κόλαφος. Και να που λέμε για ποιο λόγο αξίζει να βλέπει ο κόσμος τις εκπομπές ολόκληρες και να έχει υπομονή. Αν δεν έχεις υπομονή δεν θα φτάσει στην πηγή να πιεις νερό. Πώς το ζεσταίνανε αυτό εδώ το πράγμα? Πώς το ζεσταίνανε αυτό εδώ το πράγμα όλο? Αυτοί που ήταν μέσα. Επαναλαμβάνω, όσοι έχετε μπει τώρα μέσα και είσαστε συνδεδεμένοι, θα ήθελα όσοι έχετε γνώσεις να μου γράψετε πόσα τετραγωνικά περίπου σας φαίνεται αυτό εδώ το κτίριο ότι είναι. Για να συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Αυτό το κτίριο δεν μπορείς να το ζεστάνεις με ξύλο. Εκείνη την εποχή τι είχανε? Προσέξτε λίγο τι λέω. Εκείνη την εποχή. Ποια εποχή? Το 1892 που μας λένε, ή μπορεί το 1500 που ήταν πολύ πιο προηγμένοι οι άνθρωποι? Τι? Αυτό εδώ το κτίριο σήμερα θα το ζεστάνεις με τι? Με ξύλα? Με τζάκι σε κάθε χώρο? Με ξυλολέβητα? Αυτοί πρέπει να είχαν συγγνώμη, κάντε μια κοινοποίηση. Αυτοί θα έπρεπε να είχαν εξεριζώσει όλα τα δάση του Αρκάνσας και του Τέξας, να μην είχαν αφήσει τίποτα για να ζεστάνουν αυτό εδώ το κτίριο για ένα χειμώνα. Εντάξει, όχι αυτά εδώ τα δέντρακια που βλέπετε τώρα, εδώ και που είναι και εδώ αυτά εδώ πέρα, δεν θα είχε μείνει κολυβηθρόξυλο που λένε. Κοιτάξει, στα μέρη μου. Τίποτα δεν θα είχε μείνει. Τίποτα. Για να το ζεστάνουν αυτό εδώ το πράγμα. 1200 τετραγωνικά μέτρα
αναόροφο, μου γράφει ο Δημήτρης Λαζούδης. 1200 τετραγωνικά αναόροφο, με το μάτι. Πόσοι όροφοι είναι, Δημήτρη? Βλέπω 1, 2, 3. Έχει και πάνω τη σοφίτα και όλα αυτά. Πες 3, 4, 5 με το πάνω. Και αυτό εδώ πέρα το clock tower τι είναι? Που δεν είναι clock tower. Λοιπόν, 4, 5. Πόσα είναι? Τι έπρεπε να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι? Καλησπέρα από Νέα Υόρκη. Πώς μπορώ να στείλω φωτογραφία από τέτοιο κτίριο? Γράφει ο τριαντάφυλλος Κέιλεμ ή Καλέμ. Πανεύκολο. Greek fanatic @gmail.com ή με κάνεις add στο Facebook για να μου τα στείλεις εκεί. Αλλά πιο καλά στο Gmail. Τα βλέπετε λοιπόν τα κτίρια αυτά? Ο λόγος που σκάω και ξεφυσάω είναι γιατί δεν είναι το μοναδικό κτίριο από εκείνη την εποχή. Έχει κι άλλα πολλά κτίρια. Το Majestic, το Adolphus. Πού να φτάσουμε στο Adolphus? Αφήστε. Αν θέλετε το τσεκάρετε και μόνοι σας. Το Adolphus. Παιδιά, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Αυτά τα κτίρια είχανε, τι λέει ένας φίλος, ίσως με επιδαπέδια θέρμανση βασισμένη στον ρωμαϊκό τρόπο χρήσης της σταλουτράδα τους θα μπορούσε. Μα πού είναι? Δεν έχουν βρεθεί τέτοιες κατασκευές εκεί πέρα. Έτσι. Δεν έχουν βρεθεί, ή και να υπήρχαν τις έχουν αλλάξει. Αλλά δεν έχουν βρεθεί πουθενά στους ορόφους ότι υπήρχαν τέτοια συστήματα. Δεν το συζητάμε τώρα καν. Είτε είναι επιδαπέδια είτε ενδοδαπέδια, είτε ήταν κάτι άλλο. Και πολύ καλά κάνεις και το λες. Ο φίλος Water and Wind. Εν τούτης είναι πάρα πολύ δύσκολο να αποδειχθούν όλα αυτά. Με κάρβουνο εντυχιζόμενη σόμπα ανά 3 δωμάτια, λέω τώρα. Με τίποτα. Δεν φτάνει. Το κτίριο είναι τεράστιο, έτσι. Είναι πολύ ψηλό, πολύ μεγάλο. Ωραία. Εδώ μιλάμε ουσιαστικά, γιατί ο κόσμος ίσως να μην το έχει καταλάβει, ελεύθερη ενέργεια. Αυτό που γράφει και η Ελένη Ιστεριώτη. Καλησπέρα στο κορίτσι μας. Καλησπέρα, παιδιά, και σε όλους τους φίλους που έχετε πει τώρα στο live chat. Δεν κολλάει το πράγμα. Δεν μπορεί να αποδειχθεί με βάση τη λογική. Και επαναλαμβάνω, το κτίριο αυτό δεν είναι το μοναδικό. Έχω πάει δηλαδή πήγα στο Χρατ. Το Χρατ είναι κάστρο στη Σλοβακία, στην Μπρατισλάβα. Μπρατισλάβα. Τι ανέβασα από εκεί? Ερμής, Αθηνά, Περικλής, Ήφαιστος. Τρυπώνανε παλιά. Περικεφαλές, αχίλιες περικεφαλές στα κτίρια τους. Τα οποία σήμαιναν κάτι άλλο. Τα έχουν αλλάξει όλα. Έχουν πειράξει την ιστορία. Την έχουν αλλάξει, την έχουν παραποιήσει. Και τώρα εκεί που μάλλον βρίσκονταν κάποτε είτε Έλληνες χτίστες, Έλληνες μασόνοι, Έλληνες βασιλιάδες, Έλληνες απόγονοι, επίγονοι του Μεγάλου Αλεξάνδρου, κανείς δεν ξέρει, υπάρχουν Σλοβάκοι. Τι να πει με ο Σλοβάκος τώρα? Ότι εγώ ήμουν φιλέλληνας? Όλους τους είχε πιάσει ο φιλελληνισμός? Όχι φυσικά. Λοιπόν, το Χρατ που έλεγα, το κάστρο, είναι επίσης τεράστιο. Στη Σλοβακία, στην Μπρατισλάβα. Εντάξει. Γεωθερμία δεν πρέπει να υπάρχει στο Τέξας, από όσο ξέρω. Ξέρω ότι έχουν πετρέλαια στο Τέξας, σίγουρα, αλλά τότε το πετρέλαιο, τότε 1892, να το είχαν κάνει τόσο τέλεια δουλειά. Καλησπέρα και στον Καναδά. Και να είχαν καλοριφέρ, καταρχάς δεν έχει αποδειχθεί ότι είχαν, από όσο ξέρω, έτσι, τόσο τέλεια συστήματα καλοριφέρ τότε, όπως έχουμε σήμερα, μετά από το 60-70 θα σου πω εγώ, που έκαναν δουλειά και οι Γερμανοί και οι Αμερικάνοι. Αυτά λοιπόν τα κτίρια πολύ σωστά είναι του παλιού κόσμου και τροφοδοτούνταν με πηγές ενέργειας παύλα θερμάνσεως, οι οποίες σήμερα πλέον δεν υπάρχουν. Τις έχουν εξαφανίσει. Έπρεπε να μπει, το ξέρουμε, έπρεπε να μπει στη μέση, εννοείται, το πετρέλαιο. Τώρα, υπάρχει ένας Γερμανός που τον έχω διαβάσει,
ο οποίος λέει ότι χρησιμοποιούσαν ένα βαρύ μέταλλο ή ένα μέταλλο, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, το οποίο όμως πλέον το έχουν απαγορεύσει επειδή λένε στον κόσμο, προσέξτε λίγο τη λέξη και τι γλώσσα χρησιμοποιώ, λένε στον κόσμο ότι είναι τοξικό και προσβάλλει τον ανθρώπινο εγκέφαλο και έχει ραδιενέργειες και μαμουσοτού. Ωραία. Αυτά λένε. Ο ίδιος ο Γερμανός που έχει γράψει όμως το βιβλίο λέει ότι δεν έχει αποδειχθεί πουθενά κάτι τέτοιο. Και επίσης να ξέρω ότι πάνω αυτό που γράφει ο Κάνκρη, πάνω και στα κτίρια της Φινλανδίας που ήμουνα έπαθα σοκ. Σοκαρίστηκα. Ξέρετε γιατί? Γιατί όλα πάνω έχουν κάτι αντένες, έτσι σαν κεραίες είναι, έχουν σαν λήπτες, έχουν κάτι, δεν ξέρω αν είναι γοργόνιο, αν είναι για τον αιθέρα, για τον γοργόνιο, αν είναι για τους κεραυνούς ή είναι κάτι άλλο, ή ο χαλκός, κάποιο είδος συσσωρευτή. 100% όμως όλα αυτά τα κτίρια Κάνκρη και λοιποί φίλοι, και πολύ καλά κάνει και το γράφει, πρέπει να είχαν μια power source. Πρέπει να είχαν μια πηγή ενέργειας. Τέλος. Πηγή ενέργειας. Και το άλλο, θα σου πει ο άλλος, το Τέξας έχει πολύ ζέστη το καλοκαίρι. Πώς το δροσίζανε? Γιατί πρέπει να λέμε και τις δύο τις όψεις του νομίσματος. Όχι μόνο για το κρύο, που είναι μεγάλο κτίριο. Το καλοκαίρι, εκεί η επιστήμη σηκώνει τα χέρια ψηλά. Εκτός άμα ήταν τότε σκληραγωγημένοι Κάνκρη και αντέχανε, και εμείς σήμερα έχουμε γίνει λίγο φλόροι. Θέλουμε το 24, το 25, το 22. Ενώ εκείνοι τότε αντέχανε 35, 30, 40, ήταν βαρβάτοι άντρες και γυναίκες και τα αντέχανε όλα. Εντάξει, λοιπόν, υπάρχει η θεωρία της ελεύθερης ενέργειας. Δεν μπορώ απλά να θυμηθώ ποιο χημικό στοιχείο ήτανε. Το κάδμιο. Νομίζω, τώρα μη σας πάρω στο λαιμό μου, κάποια στιγμή στο μέλλον θα το κάνουμε και αυτό. Νομίζω το κάδμιο, δεν είμαι σίγουρος. Απλά το κάδμιο μετά είπαν ότι το έχουν απαγορέψει. Εντάξει, γιατί είναι τοξικό και επικίνδυνο και όλα αυτά. Εν τω μεταξύ κρατάμε μικρό καλάθι. Όταν βγαίνουν έρευνες και λένε το τάδε στοιχείο κάνει αυτό, ο μόλιβδος κάνει εκείνο, εγώ δεν λέω, το αρσενικό κάνει αυτό, πρέπει λίγο να μπαίνουμε στην υποψία και την υπόνοια, μήπως τα λένε τόσο επικίνδυνα για να μην αρχίσει ο κόσμος να πειραματίζεται. Θυμάστε, προχθές έκανα μια εκπομπή για το παλάδιο. Ωραία, με την Αθηνά. Ότι το ψάχνουν οι Ρώσοι και ούτω καθεξής. Και πέσαν τα ορκ. Τι είναι αυτά που γράφεις, είναι αυτά που λες. Δεν τα λέω εγώ, ρε μαλάκα. Τα λένε οι μασόνοι. Βλήμα, τα λέω εγώ, τα λένε οι μασόνοι. Εγώ τα λέω. Εγώ λέω αυτά που διαβάζω. Άμα δεν σ' αρέσουν, δεν σε κάνω. Στουρνάρι γεννήθηκες, βόδι θα πεθάνεις. Φυτό γεννήθηκες, κλάδι θα πεθάνεις. Δηλαδή, θα σε λυπηθώ εγώ. Δεν σε λυπήθηκε η μάνα που σε γέννησε. Λοιπόν, έτσι είναι. Μη με βρίζεις, μη με κοροϊδεύεις. Έτσι. Αυτές οι μεγάλες οι δυνάμεις που κάνουν πολέμους ξέρουν κάτι παραπάνω από σένα και τη μάνα που σε γέννησε. Και τη δικιά μου τη μάνα που με γέννησε. Ξέρουν κάτι παραπάνω. Δεν είναι χαζοί αυτοί οι άνθρωποι και καθυστερημένοι σαν και εμάς. Και εμείς μπορεί να λέμε παλάδιο. Μπορεί να λέμε το ξύλινο ξώανο, άγαλμα της παλάδας. Αλλά στον αποκρυφισμό, στον μασονικό αποκρυφισμό, σε αυτούς μπορεί να σημαίνει κάτι εντελώς διαφορετικό. Παλάδα παλάδιον. Εντάξει, πάλετε. Εντάξει, δεν πάλετε η ασπίδα της Αθηνάς. Αυτό είναι το επιφανειακό το σχήμα. Θυμάστε τι λέγανε στις σχολές τις ιερατικές, υπάρχουν τρεις έννοιες. Η εξωτερική, η από μέσα για τους ψιλομοιημένους και η εντελώς μέσα για τους πιο μοιημένους. Εμείς δεν είμαστε καν ακόμα στη φλούδα. Καν. Έτσι. Θα πρέπει να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί
όταν βγαίνουμε και κράζουμε έναν άνθρωπο. Είναι πανεύκολο ουσιαστικά αυτό. Το να βγεις και να κράξεις έναν άνθρωπο είναι ό,τι πιο εύκολο. Και μάλιστα έτσι μπορεί να γίνεις και τέλειος YouTuber, ξέρετε. Το να βγαίνεις και να κράζεις τον καθέναν, γιατί ουσιαστικά δεν κάνεις ποτέ δουλειά. Δεν δημιουργείς έργο, είσαι ο Μέγας Κοτσομπόλης. Όχι, φίλε μου. Εγώ επέλεξα να κάνω έργο. Θα έχω φυσικά και την κριτική μου, θα έχω φυσικά και τους haters, αλλά εννοείται, και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, έχω και φίλους και ακόλουθους και κοινό, τους θετικούς, που με αγαπάνε πολύ. Θα κάνουμε και άλλα βιντεάκια, πιο μικρά φυσικά από αυτό. Καμπανάκι, like, κοινοποίηση φυσικά εννοείται. Γιατί όσα πιο πολλά like κάνετε στα βίντεο αυτά που θα κάνω για την Ταρτάρια, θα σας στέλνει ο αλγόριθμος πιο πολλές ειδοποιήσεις για να ξέρετε ότι ανεβαίνει εκπομπή που αφορά την Ταρτάρια. Γιατί τέτοια εδώ θα σας δείχνω από όλο τον κόσμο, από πολλές περιοχές και Ευρώπης και Αμερικής, και θα καθόμαστε τσούκου τσούκου 5-10 λεπτά να αναλύουμε τι και πώς. Και από εκεί και πέρα φυσικά ο καθένας μπορεί να βγάζει τα δικά του συμπεράσματα ελεύθερα, και όποιος ξέρει κάτι παραπάνω είτε από μένα είτε από τους θετικούς του καναλιού, χριστιανός και μη, να μας τα πει και μας. Μπορεί να είναι αυτός πιο έξυπνος. Αυτά από μένα. Like, κοινοποίηση, εγγραφή στο κανάλι όσοι με είδατε πρώτη φορά. Τι άλλο να σας πω, έρχονται κι άλλα. Θα κλείσω με αυτήν την υπόσχεση. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας.